Πάλι. Για άλλη μια χρονιά να προσφέρετε το κελί. Θα δούμε στο τέλος πόσοι είχαμε από το πόσα κομμάτια θα μείνουν. Από αυτές εδώ τις δύο δηλαδή εννοώ θα φάτε όλοι. Ξανά είπα τα αστείο τώρα. Λοιπόν, αυτές οι δύο πίτες εδώ είναι συμβολικές. Θα κόψουμε στα άτομα που συνεισφέρουν μόνιμα στο κελί κάθε μήνα και έχουν καταφέρει να το λειτουργούν, άσχετα από πόσο μπορεί να έρχεται ο καθένας. Είναι πολλοί που βοηθάνε και δεν έρχονται κιόλας. Και μετά όλοι οι υπόλοιποι θα περάσουμε, θα σας δώσουμε από κομμένη, την προκομμένη πίτα. Τα δωράκια του φλουριού είναι αναμνηστικά. Είναι μία κούπα και για όποιον συνεισφέρει και μία κούπα και ένα μπρελόκ του κελιού όποιος βρει το φλουρί από εδώ μέσα. Και μετά θα κάνουμε τις κυρώσεις για όλα αυτά τα δώρα από τους δωροθέτες μας. Το μπρελόκ είναι μέσα στο κομμάτι. Έχει το κρικάκι, άμα φας το κρικάκι σημαίνει ότι κέρδισες το μπρελόκ. Οπότε αυτές τις δύο εδώ πρέπει να τις κάνω 18 κομμάτια. Εντάξει, πώς θα γίνει αυτό τώρα, κάπως θα γίνει. Οι δύο πόσα? Οι δύο, 18. Από 9 δηλαδή Θα κόψω 10 και 10. Θα κόψω και από εδώ του κελιού και από εδώ. Για να γίνουν 10 και 10. 10 και 10. Εντάξει, τα άλλα θα τα δείτε σε φωτογραφίες. Ευχαριστούμε για όλα.